αυτό το πράγμα από ό,τι έκανε αυτό. Και πήγανε μια αντιπροσωπεία του παππούδες που ήτανε, πήγανε στην αστυνομία και κάναν παράπονο. Και λέει, έρχεται ο ένας, έλα μαζί μας, αλλιώς θα σκοτώσουμε. Πάω κίσερε, πάω κίσερε. Εσύ θα σας σκοτώσουμε. Και έτσι αναγκαστήκανε και τους πήγανε πρόσφυγες στη Νέα Καβάλα. Η Νέα Καβάλα πού είναι, Ανάστη? Η Νέα Καβάλα είναι μετά το Πολύκαστρο που πηγαίνοντας προσφυγής. Είναι το αεροδρόμιο τώρα αυτό που είναι το κάμπι. Hello. Γεια σας. Ποιο βουνό είναι αυτό? Το κάναμε. Γεια σου Στέλιο. Γεια. Συγγνώμη κύριε, μια δήλωση θέλουμε. Ναι, πώς ήταν το μονοπάτι εδώ, το Ντεκοβίλ Trail? Τι δουλειά κάνατε, δεν μπορώ να πω, πρέπει να σας το αναγνωρίσω αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε. Έχουμε εντυπωσιαστεί για άλλη μια φορά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ωραία. Μπράβο, μπράβο, πολύ ωραία. Πολύ ωραία δουλειά.